Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στους διαλόγους για το μήνα Μάιο του 2021. Σήμερα οι καλεσμένοι μας είναι άνθρωποι που, όχι πιθανόν, σίγουρα, πολλοί από εμάς έχουμε συναντήσει στο δρόμο ή ακόμα και έχουμε προσπεράσει μέσα στους δρόμους της πόλης μας, όπου και αν ζει ο καθένας, η κάθε μία, από όπου και αν μας παρακολουθείτε, από την Ελλάδα ή από το εξωτερικό. Οι σημερινοί μας καλεσμένοι έχουν πολύ ιδιαίτερες ιστορίες και πολύ σπουδαίες ιστορίες να μοιραστούν σήμερα μαζί μας μέσα από την δική τους προσωπική εμπειρία. Ιστορίες που θα μας μάθουν πολλά και κυρίως θα μας κάνουν να καταλάβουμε ακόμα περισσότερα, ενδεχομένως, τουλάχιστον αυτή είναι η στόχευση από τη σημερινή μας συζήτηση, για ένα από τα πιο σοβαρά κοινωνικά ζητήματα παγκοσμίως, αυτό της αστεγίας. Να πω βεβαίως ότι συναντιόμαστε με τους συνομιλητές μας σήμερα μετά από μια αμέριστη βοήθεια από την πλευρά της Σχεδίας, το πολύ γνωστό περιοδικό Δρόμο, το οποίο εκδίδεται από το 2010 και ανήκει στο Διεθνές Δίκτυο Περιοδικών Δρόμου. Οι συνομιλητές που έχουμε σήμερα μαζί μας είναι και οι ίδιοι πολιτές του περιοδικού Δρόμου Σχεδία. Τους καλησπερίζω και τους καλωσορίζω ευθύς αμέσως. Είναι ο Νίκος Σέρβος, καλώς ήρθατε. Είναι ο Φώτης Αδαμόπουλος, καλώς ήρθατε. Είναι η Δήμητρα Πιάγκου, καλώς ήρθατε κυρία Δήμητρα. Και είναι και ο Μιχάλης Σαμόλης και ο Βασίλης Μαυρομάτης μαζί μας, συνδεδεμένοι από τα σημεία που βρίσκεται ο καθένας και η καθεμία από εσάς. Ο Βασίλης ο Μαυρομάτης είναι μαζί μας από τη Θεσσαλονίκη, οπότε αυτό είναι το πλαίσιο των συνομιλητών για σήμερα. Να ζητήσω από όλους σας να μας περιγράψετε, αν είναι εφικτό, με μία λέξη, με δύο φράσεις, το απόσταγμα, αν θέλετε, εκείνο που θα χαρακτήριζε την περίοδο της αστεγίας. Αν δηλαδή, που περάσατε εσείς προσωπικά, αν δηλαδή, ξεκινώ από την κυρία της παρέας, την κυρία Δήμητρα Πιάγκου, αν, κυρία Πιάγκου, σας ρώταγε κάποιος ποιο είναι το πιο χαρακτηριστικό, η πιο χαρακτηριστική λέξη ή η πιο χαρακτηριστική φράση της περίοδου που εσείς μείνατε στο δρόμο, ποιες λέξεις θα μας λέγατε? Καλησπέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε. Η λέξη είναι εξαθλίωση, ψυχική και σωματική. Η εξαθλίωση που φτάνει τον άστεγο σε ένα δυσάρεστο πολλές φορές τέρμα, σε ένα φινάλε της ζωής του, όπου δεν έχει τη δύναμη να σταθεί, πολλές φορές αυτοκτονεί, πολλές φορές αφήνεται και τον σκοτώνουν οι συνθήκες. Είναι εξαθλίωση αυτό. Κυρία Αδαμόπουλε. Είναι ότι όταν βρίσκεσαι στο δρόμο και είσαι άστεγος, είσαι ένας άνθρωπος χωρίς αξιοπρέπεια, χωρίς αυτοπεποίθηση, βρίσκεσαι σε μία απόγνωση, δεν έχεις κίνητρο, γιατί έρχονται στιγμές που σε προσπερνούν και νιώθεις ότι είσαι αόρατος, ότι δεν σε βλέπει κανένας και πάνω απ' όλα αυτό που είπε και η Δήμητρα, ότι περνάνε διάφορες σκέψεις από το μυαλό σου, ότι γιατί αυτή τη στιγμή, γιατί πράγμα ζω, απλά υπάρχεις, δεν ζεις. Και περιμένεις από κάπου να πιαστείς. Δεν έχεις το... Έρχονται στιγμές που νιώθεις ότι είσαι τελείως μόνος. Δηλαδή, είσαι μέσα στον κόσμο, να είναι πλήθος δίπλα σου και τριγύρω σου και εσύ να αισθάνεσαι μόνος. Είναι σαν να μην υπάρχεις καθόλου. Κύριε Σαμόλη. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ θα έδινα μια ωραία απάντηση. Εκεί που ήσουν ήμουνα και εδώ που είμαι, ίσως κάποια μέρα έρθεις, που το θεωρώ πολύ σημαντικό, γιατί εγώ όταν έμεινα στον δρόμο βρέθηκα προετοίμαστος, έτσι. Και εγώ δεν το περίμενα, θεωρούσα ότι δεν θα μου συμβεί ποτέ μου.
Και όταν έχασα το σπίτι, τη δουλειά μου, τα πάντα, βέβαια έχασα και συγγενείς και φίλους, γιατί αυτό συμβαίνει συνήθως. Θεώρησα ότι τελείωσε η ζωή μου. Έχω και εγώ 2 απόπειρες αυτοκτονίας, έτσι. Θεώρησα ότι τελείωσε η ζωή μου, αλλά δεν είναι έτσι τα πράγματα. Δέχτηκα βοήθεια από πολλούς ανθρώπους που μου απλώσαν το χέρι και με βοηθήσανε. Αλλά είναι πολύ σημαντικό αυτό που είπα στην αρχή, ότι ένας άνθρωπος θα πρέπει να είναι και προετοιμασμένος λίγο για τα άσχημα που φέρνει η ζωή και όχι μόνο να κοιτάει πώς να μαζέψει χρήματα, πώς να βολευτεί, τι να κάνει. Να κοιτάει ότι ίσως και μια μέρα χρειαστεί κάτι, βρεθεί σε μια θέση που εγώ δεν το πίστευα ποτέ μου. Δηλαδή, αν κάποιος ερχόταν και μου έλεγε, ξέρεις, Μιχάλη, μια μέρα θα ήσουν άσχημος, θα το έλεγα, φύγε ρε φίλε, τώρα με κοροϊδεύεις. Υπάρχουν 2 πάρα πολύ βασικά και καταστροφικά ταμπού στην κοινωνία, όχι μόνο την ελληνική. Το ένα, ότι ο άστεγος άνθρωπος, συνάνθρωπος, είναι μια άλλη κατηγορία και όχι ότι όλοι μας είμαστε εν δυνάμει άστεγοι. Και το άλλο μεγάλο ταμπού, που δεν το ανοίγω τώρα, απλά το αναφέρω και θα το συζητήσουμε στην πορεία, είναι το ταμπού που υπάρχει ότι ο άστεγος ισούται του παραβατικού. Οπότε θα σταθούμε και στα 2. Νίκο, αν μου επιτρέπεις τον Ενικό, Ναι. Ούτως ή άλλως έχουμε μιλήσει και πάρα πολλές φορές όλοι μεταξύ μας, δεν είναι λήψη σεβασμού. Αν μου επιτρέπεις τον Ενικό, αμοιβαία προφανώς. Θέλω να μοιραστείς μαζί μας και το τι εσύ θα ξεχώριζες από τη δική σου εμπειρία, αλλά και τι θα έλεγες αν σταματούσες 1, 2, 5, 10 ανθρώπους έξω να τους πεις κάτι για την αστεγία, κάτι που νομίζουμε ότι ξέρουμε και επιλέγουμε να προσπεράσουμε, ή νομίζουμε ότι ξέρουμε και επιλέγουμε να βοηθήσουμε. Συνήθως έχω την αίσθηση αποσπασματικά, λίγο αυτό μας ικανοποιεί ότι κάναμε και το καθήκον μας, το ηθικό μας καθήκον, αν αγοράσουμε ένα περιοδικό ή αν προσφέρουμε μια μερίδα φαγητό ή αν αγοράσουμε κάτι από το φούρνο, νιώθουμε εντάξει. Αλλά είναι έτσι? Ξέρουμε αρκετά? Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ για την εκδήλωση αυτή που λαμβάνει η χώρα. Η αλήθεια είναι, βλέποντας και την ερώτηση εδώ μπροστά μου, αν σταμάταγα κάποιον, αν είχα τη δυνατότητα αυτή όταν όσο ήμουν άστεγος να σταματήσω κάποιον και να του πω μια κουβέντα, θα του ζήταγα να πάω να πιούμε έναν καφέ σε μια καφετέρια. Μπορεί να ακούγεται λίγο παράλογο ή παράδοξο, να είμαι πιο ακριβής, αλλά αυτό που μου έλειπε και αυτό που μας ρωτήσατε με 2 λέξεις να πούμε, τι σημαίνει αστεγία. Η πρώτη είναι ένα συναίσθημα, ο τρόμος, και το λέω με πλήρη συνείδηση των λόγων μου. Και το δεύτερο είναι η μοναξιά. Απεριόριστη μοναξιά, απέραντη μοναξιά. Τρομακτική μοναξιά. Όπως είχαμε πει και μια άλλη μέρα έτσι που μιλήσαμε πριν με το σημερινό επεισόδιο, εγώ αυτό που θυμάμαι είναι ότι είχα να μιλήσω σε άνθρωπο για μήνες τον πρώτο καιρό που ήμουν άστεγος. Και δεν θα ξεχάσω ποτέ, γι' αυτό είπα τη λέξη τρόμος, την πρώτη νύχτα. Όταν έφτασε το πρώτο βράδυ και συνειδητοποίησα ότι στο παγκάκι που κάθομαι, εδώ και θα κοιμηθώ. Γιατί συμφωνώ και με τον Μιχάλη, και εγώ ήμουν προετοίμαστος. Τη μια μέρα ήμουν στο σπίτι, εντάξει, όχι στις καλύτερες συνθήκες, καθότι όπως έχω μοιραστεί μαζί σας είμαι αλκοολικός, ό,τι αυτό συνεπάγεται. Οπότε τη μια μέρα ήμουν στο σπίτι και την επόμενη μέρα έπρεπε να κοιμηθώ έξω. Και το πιο τρομακτικό απ' όλα είναι ότι ήξερα ότι αυτό θα κρατήσει. Δεν θα είναι μια νύχτα. Δεν ήξερα πότε ξεκινάει και πότε θα τελειώσει όλο αυτό το μαρτύριο. Γιατί μαρτύριο ήταν. Το να μην έχεις που να κοιμηθείς, που να πληθείς, που να πας τουαλέτα, που να φας. Δεν έχεις τίποτα. Είσαι ένα μηδενικό για την κοινωνία. Και κατά συνέπεια δεν σου μιλάει και κανένας. Για κάποιον βρωμάς, για κάποιον... για οτιδήποτε, για τον οποιοδήποτε λόγο, όπως το έκανα κι εγώ πριν μου τύχει, τους προσπέρναγα αυτούς τους ανθρώπους. Δεν έδινα μεγάλη σημασία. Όμως να που μου έτυχε και εμένα και πλέον ξέρω ότι αυτός ο άνθρωπος που κοιμάται στο πεζοδρόμιο, στο παγκάκι, θέλει μια καλημέρα.
Βλέπουμε εντωμεταξύ ερωτήσεις που θα θέσουμε στη συζήτησή μας. Πάντα όταν βλέπω, αν μπορούμε να δούμε παρακαλώ πολύ την ερώτηση που πέρασε, πάντα όταν βλέπω στο δρόμο έναν άνθρωπο να έχει φτάσει σε αυτό το σημείο και αναρωτιέμαι τι τον οδήγησε εδώ. Πάντα όταν βλέπω, έναν άνθρωπο να έχει φτάσει σε αυτό το σημείο, αναρωτιέμαι τι τον οδήγησε εδώ, δηλαδή πώς ήταν η ζωή του παλαιότερα και τι προέκυψε. Φυσικά το αμέσως επόμενο ερώτημα που προκύπτει είναι πώς δεν βρέθηκε κάποιος συγγενής να τον βοηθήσει. Δεν ξέρω αν, Βασίλη, καλησπέρα, και με τη δική σου σειρά να τοποθετηθείς, αν θα ήθελες να απαντήσεις και στο συγκεκριμένο μήνυμα. Κοίταξε, υπάρχουν πολλές φορές κάποια πράγματα που είναι δύσκολα και οι συγγενείς να σε βοηθήσουν σε αυτό το πράγμα. Επειδή και υπήρξα και άστεγος και είναι και πολύ δύσκολο πράγμα, ας πούμε, να είσαι ένας άνθρωπος μόνος σου έξω, που να μην ξέρεις πού να κινηθείς, πού να φας, τι θα γίνει όλο αυτό εδώ το πράγμα. Η ψυχολογία είναι πεσμένη στα κατακόρυφα, δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα. Θέλω να πω μια εμπειρία μου. Τον πρώτο καιρό δεν μίλαμε σε άνθρωπο, από επιλογή κυρίως. Ήμουν απελπισμένος, ήμουν απογοητευμένος από τη ζωή, από τις επιλογές μου, το τι έμεινα στον δρόμο και για όλα τα αρνητικά. Και κάποια στιγμή με κλέψανε. Είχα ένα σακίδιο πλάτης και μέσα είχα μια αναξιά ρούχα. Δεν είχα κάτι παραπάνω, ένα μπουκάλι νερό, τα τσιγάρα μου και την ταυτότητά μου. Αυτά ήταν τα υπάρχοντά μου. Αυτό ήταν το όλο μου το βιός. Και με κλέψανε. Κάποιος μου πήρε την τσάντα. Δεν πέρασε αρκετός καιρός και νόμιζα ότι έχω πεθάνει, ότι είμαι φάντασμα κάτω στη γη. Γιατί δεν είχα και ταυτότητα να θυμάμαι ότι πώς με λένε. Δεν μου μίλαγε άνθρωπος. Και λέω: εντάξει, αυτό είναι. Έχω πεθάνει, όπως βλέπουμε στις ταινίες, και απλά έχω παραμείνει στη γη. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Μέχρι εντάξει, σιγά σιγά, μην πω σε λεπτομέρειες, γίνανε αυτά που είπα και πριν λίγο και άλλα πολλά. Και ξαναμπήκα στην κοινωνία σαν φυσιολογικός άνθρωπος και ξαναπάτησα στα πόδια. Αυτό. Ένα ερώτημα που έχει έρθει και θέλω να το βάλω τώρα στη συζήτηση, αν και θα μιλήσουμε και για την πολιτεία αργότερα, παρακαλώ πολύ, αν μπορείτε να μοιραστείτε μαζί μας την άποψή σας για τα υπνοτήρια και τους ξενώνες αστέγων που λειτουργούν. Επίσης, ποιες ή ποια λύση προτείνουν για τη μείωση του φαινομένου της αστεγίας. Ήταν μια ερώτηση και μια θεματική την οποία θα λέγαμε και θα αναπτύσσαμε προς το τέλος της συζήτησής μας, αλλά θέλω να τη βάλουμε από τώρα και να επιτρέψτε μου, πριν σας δώσω το λόγο, να πω το εξής, για να είναι απόλυτα σαφές. Άστεγοι δεν θεωρούνται μόνο οι άνθρωποι οι οποίοι μένουν στο δρόμο. Σύμφωνα με την επίσημη ευρωπαϊκή τυπολογία για την έλλειψη στέγης από την Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία των Οργανώσεων που εργάζονται με τους άστεγους και αποτελεί και επίσημα αναγνωρισμένο εργαλείο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, άστεγοι θεωρούνται οι άνθρωποι που ζουν στο δρόμο ή, για την ακρίβεια, όπως αναφέρεται, δεν έχουν στέγη, άνθρωποι οι οποίοι στερούνται κατοικίας και, για παράδειγμα, ζουν σε ξενώνες, άνθρωποι οι οποίοι ζουν σε επισφαλείς συνθήκες στέγασης, για παράδειγμα όσοι ζουν υπό την απειλή έξωσης ή υπό την απειλή βίας, και τέταρτον, άνθρωποι που ζουν σε ακατάλληλα καταλύματα. Για παράδειγμα, εγκαταλειμμένα κτίρια, επικίνδυνα κτίρια και ούτω καθεξής. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο βασικό χαρακτηριστικό για να έχουμε όλοι μια πιο σωστή προσέγγιση του τι ορίζεται ως αστεγία. Το άλλο πολύ κομβικό χαρακτηριστικό είναι ότι δεν υπάρχει ενιαίο σύστημα καταγραφής άστεγων. Όχι μόνο εδώ στην Ελλάδα, έτσι, και σε άλλες χώρες του δυτικού κόσμου. Τα πιο πρόσφατα, ωστόσο, και ελάχιστα, επιτρέψτε μου, στοιχεία, τα οποία διαθέτουμε, είναι του 2018. Η συζήτησή μας γίνεται άνοιξη του 2021. Παρ' όλα αυτά, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθαν αυτά τα στοιχεία
σε εμάς, επικοινώνησε η Γενική Γραμματεία Κοινωνικής Αλληλεγγύης με την αναγγελία της σημερινής μας συζήτησης με τους διαλόγους και χαιρόμαστε γι' αυτό, γιατί ειδικά στους τελευταίους διαλόγους, τελευταίων μηνών εννοώ, βλέπουμε την πολιτεία όχι να παρακολουθεί τους διαλόγους, αυτό δεν είναι κάτι που αποτελεί η στόχευσή μας. Η στόχευσή μας είναι να ανοίγουμε τις συζητήσεις στην κοινωνία. Τα αντανακλαστικά όμως και το γεγονός ότι διευρύνεται ο διάλογος είναι κάτι νομίζω το οποίο θα κάνει καλό και στην ίδια την πολιτεία εν τέλει. Παρόλα αυτά, τέλος πάντων, παρά το γεγονός ότι δεν υπάρχει ενιαίο σύστημα καταγραφής των άστεγων, παρά το γεγονός ότι υπάρχει μια σοβαρή έλλειψη της κατάστασης, της εικόνας της κατάστασης, υπάρχουν κάποια στοιχεία από το 2018 που δείχνουν ότι σε 7 μεγάλους δήμους της χώρας μας, 7 μεγάλους δήμους της Ελλάδας, καταγράφηκαν 691 άνθρωποι οι οποίοι ζουν στο δρόμο. Δεδομένου όμως και του ορισμού που προαναφέραμε, σίγουρα έτσι καταλαβαίνουμε όλοι ότι ο αριθμός αυτός δεν μπορεί να είναι αντιπροσωπευτικός. Και τόσο επειδή περιγράψαμε τι ορίζεται ως αστεγία, άρα ο άστεγος συνάνθρωπος, αλλά και το γεγονός ότι δεν μπορεί να υπάρξει μια σωστή και ακριβής καταγραφή. Ο λόγος σε εσάς. Να ξέρετε ότι πολλοί πιστεύουν ότι ο κορονοϊός έφερε μόνο προβλήματα. Για μένα έφερε και ορισμένα άλλα πράγματα. Δηλαδή, πρώτα απ' όλα άλλαξε τους ανθρώπους. Τους έκανε πιο άνθρωπους, τους έκανε να σκεφτούν το συνάνθρωπο που λόγω της κρίσης, λόγω του κορονοϊού, είχα στη δουλειά του και έμεινε στον δρόμο, έχει κάποια ανάγκη, άρχισαν να βοηθάνε. Βλέπω αυτή την αλλαγή σε πάρα πολύ κόσμο. Εκείνο που θέλω όμως να επισημάνω είναι το ότι ο Δήμος Αθηναίων επιτέλους αποφάσισε και κινήθηκε και έκανε πάρα πολύ ωραίες κινήσεις. Εγώ μένω στο καινούριο πολυδύναμο κέντρο αστέγων. Είναι 3 δομές σε ένα τεράστιο κτίριο. Είμαστε 300 άνθρωποι. Έχει έρθει ένα ερώτημα παράλληλα, αν μπορούμε να το δούμε. Γνωρίζω, λέει, ιστορίες ανθρώπων που ενώ είχαν την επιλογή να φύγουν από το δρόμο, αυτό δηλαδή που περιγράψατε και εσείς μόλις τώρα, κύριε Σαμόλη, συνέχισαν να μένουν εκεί. Σαφώς δεν θεωρώ δεδομένο ότι η αστεγία είναι επιλογή για όλους, ίσως για τους περισσότερους, είναι όμως για κάποιους επιλογή και αν ναι, γιατί πιστεύετε ότι συμβαίνει αυτό. Σας ευχαριστώ. Θέλω να ακούσουμε και τον Βασίλη λίγο. Να ολοκληρώσετε, κύριε Σαμόλη, και μετά να ακούσουμε λίγο τον Βασίλη. Ναι. Δεν έχει να μιλήσει η ώρα. Και ταυτόχρονα να μας μεταφέρεις λίγο και το τι συμβαίνει στη Θεσσαλονίκη. Επίσης, Βασίλη. Θα μου πάρει 2 λεπτά να ολοκληρώσω. 2 λεπτά. Εμείς εδώ που βλέπετε οι 5, έτσι, έχουμε ξεφύγει όχι από την αστεγία, αλλά είμαστε και άνθρωποι χάρη στη σχεδία που έχουμε και τη δουλειά μας. Αλλά θέλει δύναμη ψυχής. Και οι 5 εδώ που είμαστε θεωρώ ότι έχουμε αυτό που λέγεται δύναμη ψυχής. Μιχάλη μου, τη δύναμη ψυχής την έχουμε όλοι μέσα μας. Ναι, αρκεί να τη βρεις. Είναι ίδια, πίστεψε. Οι άλλοι δεν βρίσκουν αυτό που λέγεται δύναμη ψυχής, γιατί δεν θέλουν, γιατί έχουν παραδοθεί για πολλά άλλα πράγματα. Αλλά δεν είναι εύκολο πράγμα. Ότι χρειάζονται επιστήμονες. Εκεί. Ναι. Αλλά όμως θέλω να πω ότι για να καταλάβετε τι γίνεται, είμαστε 300 άνθρωποι στο Ξενώνα και ενώ όλοι βλέπουν ότι έχω κάποια χρήματα να πάω να φάω ένα σουβλάκι, να πάω να φάω μια πίτσα, να πάω μια βόλτα, να πάω ένα θέατρο, με βλέπουν όλοι στο Ξενώνα, δουλεύουμε μόνο 3 άνθρωποι από αυτούς τους 300 σχέδια, που θα έπρεπε να δουλεύουν 299. Έχουν παραδοθεί για λόγους τους οποίους εγώ δεν μπορώ να ξέρω, δεν είμαι ειδικό. Θέλουν στήριξη. Θέλουν στήριξη, Μιχάλη. Ναι, αλλά έχουμε όμως και ψυχολόγους μες στο Ξενώνα και ψυχιάτρους και κοινωνικούς λειτουργούς. Ναι, αλλά μην περιμένεις, Μιχάλη, να πάει τοκ να χτυπήσει μόνος του την πόρτα. Όχι, εντάξει. Θέλει ειδικό πλησίασμα. Πώς θα το κάνουμε? Βασίλη. Γεια σας καταρχήν, γιατί κόλλησα λίγο. Πολύ ωραία όλα αυτά που λένε τα παιδιά, αλλά και εδώ στη Θεσσαλονίκη, όπως είπε και η κυρία Δήμητρα, θέλουν ειδικά μεταχείριση αυτά τα άτομα, γιατί δεν έχουν εμπιστοσύνη στον κόσμο, δεν έχουν εμπιστοσύνη και στον ίδιο τους τον εαυτό.
πάνω απ' όλα. Θέλουν μια ειδική μεταχείριση. Μπορεί να υπάρχουν πολλές δομές, ας πούμε, για τον άστεγο που μπορεί να τον βοηθήσει, ή άλλοι μπορεί να μην θέλουν καν να πάνε σε αυτές τις δομές. Υπάρχουν άτομα που ξέρω εγώ από προσωπική μου εμπειρία που πήγανε σε αυτές τις δομές και τους είχαν έξω μες στο κρύο να περιμένουν για να βρεθεί ένα κρεβάτι, να κοιμηθούν ένας από τους δύο. Μπορεί να υπάρχουν δομές, ναι, το δέχομαι αυτό, αλλά πρέπει να γίνει και λίγο, όπως είπε και η κυρία Δήμητρα, κι άλλα κτίρια να ανοίξουν για να μπορούν να δεχτούν πολύ κόσμο μέσα σε αυτές τις δομές. Πάμε να περάσουμε και στο τελευταίο μας ερώτημα για σήμερα. Είναι, αν θέλετε, έτσι ένα κλείσιμο της σημερινής μας συζήτησης προς τον καθένα. Σύντομα, πολύ σύντομα, να μας απαντήσετε τι σημαίνει πλέον ο όρος σπίτι για εσάς. Είναι η Δήμητρα, Νίκο, στην οποία αναφέρθηκες. Ναι. Μετά την εμπειρία της ασθεγίας, πώς εκλαμβάνετε τη Θαλπορή. Η Δήμητρα, 19 ετών, μας στέλνει το μήνυμα. Νίκο, μιας και το είχες επισημάνει και το σχολίασες πριν, αν θες να ξεκινήσουμε από εσένα. Ένα πράγμα θα πω μόνο. Όταν μπήκα στο διαμέρισμα που ανέφερα πριν, που μου παραχώρησε η συγκεκριμένη κυρία, την πρώτη μέρα έπαιζα με το διακόπτη του ρεύματος, του φωτός. Σαν παιδάκι. Το άνοιγα, το έκλεινα, το άνοιγα, το έκλεινα, το άνοιγα, το έκλεινα. Μέχρι να ξανασυνειδητοποιήσω ότι είμαι σε ένα χώρο ασφαλής, γιατί αυτό ήταν το μεγαλύτερο μου πρόβλημα εμένα, λόγω του προβλήματός μου. Για ένα χρόνο περίπου έβλεπα εφιάλτες. Ξύπναγα τρομαγμένος μες στον ύπνο μου ότι κάποιος έχει μπει μέσα, με κλέβει, θα με σκοτώσει. Δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο μπορεί να συμβεί, γιατί τα έχω ζήσει όλα αυτά, δεν τα λέω τυχαία. Και από απόπειρα να με σκοτώσουν έχω γλιτώσει και με έχουν κλέψει αρκετές φορές όσο ήμουν στον δρόμο και να με βιάσουν προσπαθήσανε. Και αυτό το λέω σαν συμπλήρωμα ενός άλλου ερωτήματος που λέει αν είχατε ποτέ κακοποιηθεί βία, σεξουαλικά ή οτιδήποτε άλλο. Ναι, συμβαίνουν όλα αυτά στον δρόμο. Συμβαίνουν πραγματικά όλα αυτά στον δρόμο. Οπότε το πώς νιώθω σήμερα τη Θαλπορή, γιατί πλέον έτσι για να χαρεί λίγο και ο κόσμος, είμαι 2 χρόνια καθαρός από το αλκοόλ περίπου. 1,5 για να μην τα παραλέω. Χάρη σε ένα πρόγραμμα που παρακολουθώ. Πλέον έχω φύγει από τη σχεδία. Από τον Αύγουστο θα ξεκινήσω σε μια κανονική δουλειά. Και η Θαλπορή μεγάλη για μένα είναι ότι έχω γυρίσει στο σπίτι με τους γονείς μου για όσο καιρό χρειαστεί, που ήταν το μεγαλύτερο δώρο που μου έκανε η σχεδία για μένα. Χάρη σε ένα κείμενο που είχα γράψει, ξαναήρθα σε επαφή με τους γονείς μου και πλέον είμαστε όλοι μαζί μες στο σπίτι και η ζωή κυλάει αρμονικά. Αυτό δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Ευχαριστώ. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και τους 5 αλλά και τη σχεδία για την συμπόρευση και τον κοινό στόχο αυτής της συζήτησης, να υποθούν πράγματα γύρω από την ασθεγία, όχι μόνο εκ μέρους της ομάδας των διαλόγων που δουλέψαμε και θα συνεχίσουμε να βρισκόμαστε και να δουλεύουμε από κοινού, αλλά και εκ μέρους του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, ολόκληρου του οργανισμού, για την τιμή και κυρίως για την εμπιστοσύνη